πριν από 2 μήνες περίπου έγινε μια μεγάλη αστυνομική παρέμβαση και η πιάτσα διαλύθηκε από το πεδίο του Άρεως. Αυτή η πληγή σαν απόστημα άνοιξε. Το πρόβλημα διαχύθηκε παντού σχεδόν, σε όλο το κέντρο της Αθήνας και εκεί που δεν υπήρχε παλαιότερα. Οι περιοχές που είναι στη δυτική πλευρά του πεδίου του Άρεως, προς την πλευρά των Πατησίων, τώρα έχουν κληρονομήσει το πρόβλημα που είχε παλιά το πεδίο του Άρεως. Και φυσικά λίγο πιο κάτω, από τη Μαυροματέων, στην πλατεία Βικτωρίας, στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο, τη Δημοτική Κεντρική Αγορά. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι σκουπίδια, δεν μπορεί να εξατμιστούν, δεν μπορεί να τους στείλει σε μια αμυγδαλέζα ή οτιδήποτε άλλο. Θα πρέπει να φτιαχτούν δομές φροντίδας. Αν ήταν το δικό σου παιδί, τι θα έκανες για να το σώσεις? Αυτή είναι η ερώτηση για μένα. Σήμερα το πεδίο του Άρεως είναι όμορφο και καθαρό. Μέσα στο πάρκο τίποτα δεν θυμίζει την πιάτσα ναρκωτικών που λειτουργούσε εκεί τα 5 τελευταία χρόνια. Εκεί που αρχικά σπρώχτηκαν οι χρήστες για να μην φαίνονται. Στο 2013 περίπου εμφανίστηκε η πιάτσα ναρκωτικών στο πεδίο του Άρεως. Ήτανε μια εικόνα εγκατάλειψης από κάθε άποψη. Προεκλογικά γίνονται συνήθως πολλά πράγματα. Τους τελευταίους μήνες έχουν γίνει πράγματα στο πεδίο του Άρεως που δεν έχουν γίνει τα προηγούμενα 10 χρόνια. Πολιτικά δημιουργήθηκε το πρόβλημα και πολιτικά επιλύθηκε με ή χωρίς εισαγωγικά το πρόβλημα, γιατί όπως κάθε λύση φέρνει και ένα επόμενο πρόβλημα. Έφερε τις νέες πιάτσες. Το πρόβλημα της δημόσιας χρήσης δεν λύθηκε, απλά μετακινήθηκε. Η Άβρα Παπαθανασίου και ο Δημήτρης Τσιαμπούρης είναι μέλη της πρωτοβουλίας κατοίκων Επιμένουμε στο πεδίο του Άρεως. Μια συλλογικότητας που γεννήθηκε μαζί με το πρόβλημα στο πάρκο για να πιέσει τους αρμόδιους να κάνουν κάτι. Δεν υπάρχουν εύκολες λύσεις και δεν υπάρχουν και γρήγορες λύσεις. Σίγουρα η έλλειψη εθνικής πολιτικής για το πρόβλημα είναι αυτό που βιώνουμε. Αυτό που είδαμε είναι μια τεράστια αναλγεσία από τη μεριά της πολιτείας για την κατάσταση αυτών των ανθρώπων. Γιατί ό,τι και να είναι, μιλάμε για ανθρώπους. Εγώ είμαι πολύ απογοητευμένη από την πολιτεία και από τους αιρετούς μας άρχοντες, διότι κάνουν σαν να μην υπάρχει το πρόβλημα. Και το πρόβλημα μετακυλείται στις πλάτες των κατοίκων και των γειτονιών, τους οποίους μετά στοχοποιούν ότι είστε φασίστες, είστε δεν ξέρω τι. Και σίγουρα δεν θέλω να είμαι το πολιτικό άλοθη κανενός να κακομεταχειρίζεται αυτόν τον πληθυσμό. Το ραντεβού μας με τον Μάριο Ατζέμι ήταν επίσης στο πεδίο του Άρεως. Το γνωρίζει καλά. Είναι ακτιβιστής και συντονιστής της ομάδας μείωσης βλάβης στο Σύλλογο Οροθετικών Ελλάδας και συμμετείχε σε πολλές δημόσιες συζητήσεις για αυτό το θέμα. Ενώ ακόμα και μια ορίμως σκεπτόμενη μερίδα των κατοίκων συνειδητοποίησε ότι δεν έχει να κάνει με σκουπίδια τα οποία τα απομακρύνεις με καταστολή. Συνειδητοποίησε επίσης, με το σκληρό τρόπο δυστυχώς, ότι το θέμα της χρήσης δεν είναι ποινικής δικαιοσύνης, είναι δημόσιας υγείας πάνω απ' όλα. Καταλήξαμε τελικά στο να γίνει επέλαση της αστυνομίας και να εκδιωχθεί αυτός ο πληθυσμός. Τι ακριβώς συμφέροντα εξυπηρετεί αυτό? Μήπως τελικά αποσυντονίζεις λίγο τον κόσμο, τους δείχνεις ας πούμε τα μοιάσματα, τους αποδιοπομπαίους τράγους? Εμένα προσωπικά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ εδώ πέρα, γιατί όταν ήρθα πρώτη φορά ήμουνα σε χρήση, τώρα έχω καταφέρει και δεν είμαι χρήση, δεν κάνω χρήση και βρήκα ένα πολύ υποστηρικτικό περιβάλλον που τις ανάγκες στις δεδομένες στιγμές μου τις είχε καλύψει και μου τις καλύπτει ακόμα. Ερχόμουν εδώ καθημερινά γιατί ξέρω ότι είμαι προστατευμένη, ότι δεν θα κυκλοφορώ δεξιά-αριστερά, ότι ό,τι και να μου μπει στο μυαλό εδώ μπορώ να το συζητήσω με κάποιον, να με βοηθήσει να το ξεπεράσω και έπρεπε και αγέννητο. Η Γκέλη και ο Γιάννης έχουν περάσει το μεγαλύτερο μέρος της ζωής τους στην εξάρτηση, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Η Γκέλη μετά από 30 χρόνια στην ηρωίνη πέρασε από την άλλη πλευρά. Έχει καθαρίσει. Ο Γιάννης το παλεύει. Είναι σε πρόγραμμα υποκατάστασης του ΟΚΑΝΑ. Στην αρχή ήμουνα στην Ομόνια. Ήμουνα πάνω από τους αραγωγούς του μετρό γιατί υπήρχε ζέστη. Μετά όσο πέρναγε η ώρα, γινόταν και πιο επικίνδυνη πλατεία και για περισσότερη ασφάλεια δική μου κατέβαινα στις σκάλες του μετρό. Μέχρι τις 4:30-5 παρά που ανοίγαν οι καθαρίστριες,
ήμουνα εκεί. Έπαιρνα τον ηλεκτρικό και πήγαινα Κηφισιά, Πειραιά για να μπορέσω και να ζεσταθώ αλλά και να κοιμηθώ λίγο, να μπορέσω να ηρεμήσω. Και μετά ξανά πάλι στην πιάτσα, τα γνωστά τριχάματα, να βρω χρήματα, να μπορέσω να εξασφαλίσω τη δόση μου. Αυτό είναι όλη η ιστορία ενός χρήστη. Να πίνει, να ψάχνει να βρει λεφτά και αργά ή γρήγορα κάποια στιγμή ή θα καταλήξει νεκρός ή θα μπει φυλακή. Του συναντήσαμε στο Off Club, το κέντρο ημέρας του ΚΕΘΕΑ Εξέλιξης. Εκεί βρίσκουν ένα πρωινό, καφέ, μια ταινία, γιατρό διαθέσιμο, ψυχολόγο και πολλή κουβέντα. Πρακτικά μιλάμε για έναν πληθυσμό ο οποίος είναι εξαιρετικά δυσκολεμένος, έχει το θέμα της εξάρτησης και έχει και κάποια ψυχική διαταραχή. Ο πληθυσμός αυτός δεν είναι εύκολο να υποστηριχτεί. Δομές κατάλληλες αντίστοιχες δεν υπάρχουν. Κάνε ένα καφέ και θα τα πούμε μετά. Εγώ έχω πάει ψυχιατρίο 2 φορές. Έχω σχιζοφρένεια και υπολικές διαταραχές λόγω χρόνιας χρήσης ουσιών. Εντάξει, με τη φαρμακευτική μου αγωγή είμαι μια χαρά. Τώρα ξεκίνησα και εγώ και κάνω τη θεραπεία για την υπατήτηδα C. Προσπαθώ να κάνω και πράγματα παράλληλα. Παραμένεις στη χρήση? Όχι, είμαι και εγώ στον Οκανά στη Βουπρενορφίνη 4,5 χρόνια τώρα. Είμαι σε πολύ καλή φάση. Πηγαίνω και στο σχολείο δεύτερης ευκαιρίας. Ο Διονύσης δεν ήθελε να κρύψει το πρόσωπό του. Μας λέει ότι το χειρότερο που μπορεί να τύχει σε έναν άνθρωπο είναι να τρέχει στα ψυχιατρία. Σε συντριπτικό ποσοστό, οι άνθρωποι που επισκέπτονται τα κέντρα ημέρας του ΚΕΘΕΑ αντιμετωπίζουν προβλήματα και ψυχικής και σωματικής υγείας. Οι άνθρωποι που ζουν στον δρόμο πλέον είναι πολύ περισσότεροι. Συγκριτικά με το παρελθόν. Γίνονται, λένε, και περισσότερο περιθώριο. Είναι άνθρωποι με προβλήματα σοβαρά υγείας, οροθετικοί, με υπατήτηδες, με φυματίωση και όλος αυτός ο πληθυσμός συγχρονίζεται στον δρόμο. Έτσι. Είναι ένα μείγμα εκπληκτικό. Με βάση τα δικά μας στοιχεία υπάρχει ένα ποσοστό περίπου 2% αύξησης των αστέγων. Τοξικομανών. Δηλαδή, πριν από λίγα χρόνια τα ποσοστά που είχαμε εμείς ήταν 0,3%, σήμερα είναι 2,5%. Δεν είναι τεράστιο, αλλά είναι αρκετά μεγάλο ποσοστό σε σύγκριση με το παρελθόν. Όπως ο Κώστας. Εδώ και 4 μήνες είναι πάλι άστεγος. Στο δρόμο δεν μπορεί να κάνει σωστά τη θεραπεία του για τον HIV. Από 16 χρονών κάνει ενδοφλέβεια χρήση ηρωίνης. Τώρα είναι 31. Έρχεται χειμώνας, είμαι στο δρόμο, θα ήθελα να είχα ένα μπάνιο, ένα κρεβάτι, γενικά κάτι που να είναι κάπως ζεστά. Γιατί εντάξει, υπάρχουν και προβλήματα υγείας, εγώ είμαι οροθετικός. Τώρα δεν έχω ρολόι, δεν μπορώ να πάρω τα φάρμακά μου στην ώρα τους. Τα παίρνω τη μία στις 10, την άλλη στις 12, την άλλη στις 9. Μου έχουν κλέψει τις κουβέρτες, τα sleeping bag, δεν έχω τώρα εδώ και 3 μέρες, δεν κοιμάμαι το βράδυ. Κάνω βόλτες, πηγαίνω σε ένα ζαχαροπλαστείο που είναι 24ωρο, έχει πολλά φώτα. Φοβάμαι περισσότερο μην νοσήσω, παρόλο που παίρνω τα φάρμακα, γιατί δεν τρώω κανονικά, δεν κοιμάμαι και είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα για μένα. Δεν σας κρύβω ότι στο πίσω του μυαλού μας είναι οι άνθρωποι αυτοί, αν είναι δυνατόν, να βοηθηθούν από εμάς και στη συνέχεια να καταλήξουν σε κάποιο θεραπευτικό πρόγραμμα και να ξανακερδίσουν τη ζωή τους. Αλλά το πρώτο ζητούμενο δεν είναι αυτό, να ενταχθεί σε ένα θεραπευτικό πρόγραμμα. Το πρώτο ζητούμενο είναι να αρχίσει να ασχολείται με τον εαυτό του. Για τους συνομιλητές μας, η φροντίδα αυτού του ευάλωτου πληθυσμού είναι θέμα όχι μόνο ατομικής, αλλά πρωτίστως δημόσιας υγείας. Αυτή η φροντίδα είναι η μείωση βλάβης. Είναι σαν ένα δίχτυ προστασίας. Δεν είναι καταστολή, δεν είναι απεξάρτηση. Βοηθά τους ενεργούς χρήστες να παραμείνουν ζωντανοί, να μην αρρωσταίνουν, να μην είναι μολυσματικοί για τους συνανθρώπους τους. Η μείωση βλάβης είναι οποιαδήποτε καλή πρακτική υποστήριξης αυτού του πληθυσμού. Να μπορέσει να φάει ένα πρόχειρο γεύμα. Να μπορέσει να έχει πρόσβαση σε ιατρικές υπηρεσίες. Να κάνει ένα μπάνιο, να πάρει ρούχα καθαρά, να μπορέσει να φροντίσει λίγο τα δόντια του. Επίσης να ανταλλάξει υγειονομικό υλικό με στόχο κυρίαρχο να μην ανταλλάσσουν μεταξύ τους σύριγγες.
να μπορέσει να ελεγχθεί η μετάδοση των μολυσματικών ασθενειών. Βλέπω ότι υπάρχει μια τεράστια απουσία υποστηρικτικών δομών και σύντησης και στέγασης επίσης, που είναι μάλλον το πρώτο και το βασικότερο, γιατί δεν συζητάμε τώρα για απεξαρτήσεις άμα δεν έχεις τώρα να μείνεις κάπου να φας. Αυτά είναι αστεία πράγματα. Η χορήγηση υποκαταστάτων ήταν το πρώτο βήμα που έγινε στην κατεύθυνση της μείωσης βλάβης ήδη από τη δεκαετία του 90. Μόνο για τους χρήστες οπιούχων, δηλαδή ηρωίνης και κοκαίνης. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, για παράδειγμα, ο οκανά προσφέρει θεραπεία το χρόνο σε 9.500-10.000 άτομα, τα άλλα θεραπευτικά προγράμματα σε άλλες 3.000, στο σύνολο των 16.000. Άρα, 17. Άρα μας μένουν κάποιες χιλιάδες που αυτή τη στιγμή δεν καλύπτονται θεραπευτικά. Είναι στο δρόμο ή στο σπίτι τους. Στο δρόμο δεν είναι 6.000, στο δρόμο είναι 1.000. Έτσι, κάθε φορά. Μπορεί και λιγότεροι. Εγώ δεν μπορώ σήμερα. Δεν μπόρεσα σήμερα. Περίμενα αρκετά χρόνια να μπω στον οκανά, στη λίστα δηλαδή, αυτή η καταραμένη λίστα. Η λίστα υπάρχει ακόμα. Βέβαια υπάρχει. Αυτή η καταραμένη λίστα, τέλος πάντων, που έχει φάει πολύ κόσμο. Πόσο περιμένεις δηλαδή? Εγώ περίμενα 4 χρόνια. Ο Διονύσης περίμενε από το 2010 έως το 2014 για να ξεκινήσει θεραπεία με υποκατάστατα. Τα επόμενα χρόνια η λίστα αναμονής έφτασε να μηδενιστεί. Από το φθινόπωρο όμως του 2017 ξαναδημιουργήθηκε. Είχαμε μια λίστα αναμονής 2.500 άτομα πριν από 2-3 χρόνια και αυτή τη στιγμή η λίστα αναμονής έχει κατέβει σε 400 άτομα περίπου. Έγινε λίγο ασύμφορο για το γιατρό να παραμένει ή να έρθει στον οκανά και ξαφνικά είχαμε αποχωρήσεις γιατρών, ενώ δεν είχαμε καινούριους γιατρούς στις προκηρύξεις που κάναμε. Αυτό μας έφερε σε μια δυσκολία λειτουργίας των μονάδων και οι μονάδες σταμάτησαν να παίρνουν καινούριους ασθενείς μετά από το Σεπτέμβρη του περασμένου χρόνου. Η θεραπεία με υποκατάστατα είναι δωρεάν. Χορηγούνται από τις 65 μονάδες του ΟΚΑΝΑ. Οι 57 λειτουργούν μέσα στα νοσοκομεία. Ο χρόνος αναμονής αυτή τη στιγμή είναι γύρω στους 6 με 8 μήνες, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι. Αυτό αλλάζει, ξέρετε, από μέρα σε μέρα. Ναι, είναι περίπου εκεί. Αυτό πέφτει, δηλαδή μέσα στον επόμενο μήνα ο χρόνος αναμονής θα έχει γίνει 3 μήνες. Έχουμε μια μείωση του αριθμού των προβληματικών χρηστών. Γερνάει αυτός ο πληθυσμός. Και γιατί γερνάει? Γιατί μπαίνουν λιγότεροι νέοι άνθρωποι στη χρήση σκληρών ναρκωτικών. Το φαινόμενο της ενδοφλέβειας χρήσης δείχνει να υποχωρεί. Το τοπίο γίνεται όμως πιο σύνθετο με τα νέα εισπνεώμενα συνθετικά ναρκωτικά για τους χρήστες των οποίων δεν υπάρχουν ακόμη στοιχεία. Αυτό ωστόσο που ξεγύμνωσε την κατάσταση στα μάτια των περαστικών στα κέντρα των πόλεων είναι η οικονομική κρίση. Η πραγματικότητα είναι πολύ διαφορετική από αυτό που επισήμως βγαίνει προς τα έξω. Μείωση των οπιοειδών έχουμε. Αλλά έχουμε μείωση των οπιοειδών γιατί δεν έχουμε οπιοειδή στον δρόμο. Όχι γιατί κάποιος έκανε καλά τη δουλειά του. Απλά λόγω χαμηλού κόστους ναρκωτικών έχουμε συνθετικά ναρκωτικά τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με τη βάση που είναι το όπιο. Τώρα είναι πολύ πιο άγρια τα πράγματα. Στην πιάτσα ειδικά είναι ο θάνατος η ζωή μου. Δεν παίζει κάτι άλλο. Εγώ ξέρω ανθρώπους που τους έχουν μαχαιρώσει για 5 χάπια. Για το τίποτα. Για το τίποτα, ναι. Και 5 χάπια στοιχίζουν 5 ευρώ. Δεν είναι δηλαδή τα πάντα. Κίνδυνος, μεγάλος κίνδυνος. Ελεηνά πράγματα. Και έχουν αλλάξει και οι ουσίες. Έσκασε και το ΣΥΣΑ, που έχεις όλα τα κοριτσάκια και πάνε και κάνουν βίζιτες να πούμε για μια τσιμπουκιά ΣΥΣΑ. Αυτή τη στιγμή πεθαίνουν άνθρωποι στον δρόμο από τη χρήση. Βέβαια. Κάθε μέρα. Συνέχεια. Κάθε μέρα. Συνέχεια. Και τώρα πιο πολύ, γιατί όπως είπε και η Γκέλη πριν, η ηρωίνη δεν είναι η ηρωίνη που ήταν και πλακώνονται και στα φάρμακα για να την ακούσουν όπως την ακούγανε κάποτε και είναι πιο εύκολο να φύγουν. Δεν υπάρχουν χρήματα στα χέρια αυτού του πληθυσμού. Αναγκάζεται να καταφεύγει σε οποιαδήποτε ουσία πέσει στην πιάτσα. Αυτό είναι εξαιρετικά επικίνδυνο γιατί πολλές φορές δεν ξέρουν τι ακριβώς χρησιμοποιούν. Οδηγεί σε αρκετούς θανάτους, οδηγεί σε overdose, οδηγεί σε θέματα σοβαρά υγείας. Το ΣΥΣΑ πότε μπήκε στην Αθήνα? Γύρω στο 2011-2012. Είναι σκευάσματα προσδιορίστου σύνθεσης, κρυσταλλικές μεθαμφεταμίνες. Δεν είναι μόνο οι χρήστες που δεν ξέρουν τι χρησιμοποιούν.
ούτε οι αρχές είναι σε θέση να γνωρίζουν ποιες ουσίες κυκλοφορούν, ούτε βέβαια και τις παρενέργειες. Η ανεξέλεγκτη διάδοση των συνθετικών ναρκωτικών απασχολεί ολόκληρη την Ευρώπη. Το Ευρωπαϊκό Παρατηρητήριο από το 2014 έχει καταγράψει συνολικά 670 νέα, πιο ισχυρά και άρα πιο επικίνδυνα ναρκωτικά. Μόνο το 2017, σχεδόν κάθε εβδομάδα εμφανιζόταν και μία νέα συνθετική ψυχοδραστική ουσία. These days with the internet, with exchange of chemical recipes, with chemical industries, China, India, other countries, you can ask for a new batch of substances to be delivered with just a slightly changed molecule. So whatever's written in the law is irrelevant because you can order a variation and then it's no longer controlled by the law. Η ταχύτητα με την οποία κινούνται οι άνθρωποι και τα εργαστήρια, τα παράνομα, που παράγουν νέες ψυχοδραστικές ουσίες, είναι πολύ μεγαλύτερη αυτή η ταχύτητα από την ταχύτητα των διαδικασιών που πρέπει να ακολουθήσουν οι υπηρεσίες και τα όργανα, τα αρμόδια, προκειμένου να την εντοπίσουν, να την αξιολογήσουν και να την ταξινομήσουν στις απαγορευμένες, αν πράγματι είναι επικίνδυνη για την υγεία. Το Νοέμβριο του 2018 άρχισε να εφαρμόζεται η νέα ευρωπαϊκή νομοθεσία για την αντιμετώπιση της απειλής των συνθετικών ναρκωτικών. So now countries, they'll write down a definition which covers 1,000, 5,000, 10,000 different molecules all in one definition. And that way the countries don't have to change their laws so often because already so many of these substances are controlled. Η Dagmar Heinrich, ως επικεφαλής του Τμήματος Δημόσιας Υγείας του Ευρωπαϊκού Παρατηρητηρίου, παρακολουθεί πώς οι χώρες συμμορφώνονται με τις ευρωπαϊκές οδηγίες για τις πολιτικές μείωσης βλάβης. Στην Ελλάδα ήταν αυτές οι πολιτικές που περιόρισαν ραγδαία την εξάπλωση του HIV ανάμεσα στους χρήστες το 2011 και το 2012. The response that started to be implemented in 2011-12 and so on after the HIV outbreak in Greece was very promising. It looked very promising, but then already a few years later we saw that the numbers of syringes, for example, given out were declining again. And we have seen that it was quite hard for the country to provide services during the economic crisis. Έρθουμε στο 2018. Ξαναβλέπουμε φαινόμενα του 10, του 11, του 13 και τολμώ να πω, και μακάρι να πέσω έξω, ότι μπορεί να ξαναδούμε μια έξαρση του AIDS στους χρήστες. Διότι και λίστα αναμονής έχουμε πάλι, ενώ κάποια στιγμή με τις 33 μονάδες είχε μηδενιστεί, και βελόνες και σύριγγες που μοιράστηκαν έχοντας φτάσει 130 βελόνες καθαρές αναχρήστη το χρόνο. Η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας ζητά 200 βελόνες αναχρήστη το χρόνο. Αυτά τα νούμερα σε εμάς είναι πολύ χαμηλότερα. Είμαστε κάτω από 80 σύριγγες αναχρήστη ένα έτος. Το οποίο δεν είναι ούτε μία σύριγγα την ημέρα σε ένα χρόνο. Και ξέρουμε ότι πολλές φορές γίνεται χρήση την ημέρα πάρα πολλές φορές. Η Ελλάδα έχει υπηρεσίες μείωσης της βλάβης, ωστόσο φαίνεται από το μέγεθος του φαινομένου και της δημόσιας χρήσης ότι δεν αρκούν. We see a much higher risk of outbreaks in countries that do not provide harm reduction or provide very little harm reduction. Η μείωση της βλάβης αυτό που κάνει απλά είναι να σώσει ζωές. Σώζει ζωές. Καλώς ήρθατε στο One Stop. Είναι μια δράση κυρίως δρόμου. Αφορά ανθρώπους που βρίσκονται σε κατάσταση δρόμου, όπως λέμε εμείς. Μπορεί να είναι πρόσφυγες, μπορεί να είναι εξαρτημένοι ή άνθρωποι που κάνουν προβληματική χρήση ουσιών, άστεγοι. Κάθε Τετάρτη και Κυριακή απόγευμα, στη Βαρβάκιο, ανάμεσα στην αγορά και την πιάτσα, η οργάνωση STEPS στείνει από το 0 έναν μικρό πολυχώρο. Προσπαθούν έστω για λίγες ώρες να ανακουφίσουν τους πιο αδύναμους, σαν ένα ανοιχτό κέντρο φροντίδας. Η Λάουρα και η Έλλη, μέσα από την Ελβετία, περιμένουν στο βαν τους έγκυες γυναίκες για να εξεταστούν. Η Δήμητρα στο κινητό πλυντήριο στο γνωτήριο. Η Βαρβάρα και η Δάφνη είναι στο βαν της βιβλιοθήκης. Και φυσικά φαγητό για το βράδυ. Το επισκέπτονται κοντά 300 άνθρωποι. Πολλοί από αυτούς είναι χρόνιοι χρήστες. We have a big population of drug users, and this is
what do we mostly face in this clinic? Infected wounds coming out from the wrong use of the drugs. We do the cleaning for them, we do the dressing for them, and of course within the antibiotics we have. We don't deal like a doctor patient, we deal like as friends. We have some time to talk just to make them feel comfy. Then we provide our care and always an advice at the end. Και στήριξη. Αυτό προσπαθεί να κάνει και ο Τάσος με την οργάνωση STEPS. Βήματα. Βήματα μικρά, μεγάλα, σταθερά, ασταθή. Δεν μπορούμε να αποτρέψουμε κανέναν να μην πέσει. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε όμως είναι να είμαστε δίπλα, να τον πιάσουμε όταν θα θέλει να σηκωθεί. Στην ουσία τους οι πολιτικές μείωσης βλάβης είναι αυτό. Είναι, αν μπορούσαμε να το κάνουμε εικόνα, αυτό το χέρι που είναι εκεί και την όποια δεδομένη χρονική στιγμή το όποιο πρόσωπο απλώς το δικό του χέρι και πιάσει αυτό το χέρι για να σηκωθεί. Άρα η μείωση της βλάβης είναι αυτό που οφείλουμε εμείς. Έχει να κάνει ουσιαστικά με τη δημόσια υγεία. Και στο δημόσια υγεία περιλαμβάνονται και οι άνθρωποι που κάνουν προβληματική χρήση και η κοινωνία. Αυτό κάνει η μείωση βλάβης και ουσιαστικά προσπαθεί να γεφυρώσει αυτά τα δύο κομμάτια. Είναι η γέφυρα. Μπορεί να είναι η γέφυρα. Το Ευρωπαϊκό Κέντρο Παρακολούθησης Ναρκωτικών και Τοξικομανίας έχει την έδρα του στη Λισαβόνα. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Η Πορτογαλία πρώτη εφάρμοσε πολιτικές για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων από τα ναρκωτικά με βασικό στόχο τη μείωση βλάβης. Ήδη από το 2000 είναι πρότυπο για την Ευρώπη και τη Λατινική Αμερική. Κι όμως, λίγα χρόνια πριν, μετά τη δικτατορία του Σαλαζάρ, την επανάσταση των Γαριφάλων και την επιστροφή των στρατιωτών από τους απικιακούς πολέμους στην Αφρική, η χώρα έζησε έναν πραγματικό εφιάλτη. You could see people injecting everywhere. We had the more problematic neighborhood in Europe. We had the biggest supermarket of drugs here in Lisbon. Every morning we could find dead bodies, people dying from overdoses. Ο Ζωάο Γκουλάο ήταν νεαρός γιατρός εκείνη την εποχή. Ήρθε αντιμέτωπος με το πρόβλημα και ανέπτυξε πρωτοποριακές ιδέες για τη διαχείρισή του. Ο τότε πρωθυπουργός και σημερινός γενικός γραμματέας του ΟΗΕ, Αντώνιο Γκουτιέρες, τον κάλεσε να συνδράμει στην ομάδα που έμελε να στήσει το πορτογαλικό θαύμα. We had a dramatic drop in HIV infections among drug users. In the 90s, we had people tended to experiment for the first time, cannabis or whatever, around 12. Nowadays, they start around 16. And the later they start, the less probability of becoming addicted. Less people in jail for drug-related crimes, okay? Increased efficiency of police and customs in dealing with drugs. As they got rid of all those small fish, drug users, okay? They are sent their attention to big sharks, big criminal organizations. Σήμερα αναγνωρίζεται διεθνώς ως ειδήμων στο θέμα των εξαρτήσεων. Είναι Γενικός Γραμματέας του Πορτογαλικού Υπουργείου Υγείας. Τον συναντήσαμε στο γραφείο του. Η Γενική Γραμματεία, σε έναν άκρος εύγλωτο συμβολισμό, βρίσκεται μέσα στο μεγαλύτερο γενικό νοσοκομείο της Λισαβόνας. Μας εξηγεί πως άφησαν πίσω τους την καταστολή, την τιμωρία και τον στιγματισμό. Even if someone is still using drugs, he or she deserves the investment of the state in order to have a better life and a longer life. Okay, that's the core of those harm reduction policies, humanism and pragmatism. So, if we consider this as a disease, there's no reason to consider it a crime. Okay? I do not criminalize a diabetic, even if some forms of diabetes are self-inflicted.
talk. Because you got two types of overdose. You got one is shaking all over, and you got another overdose you can sleep. And he's gone. That's it. He's gone. Because they've been talking with him, they push him up. Sometimes no, sometimes they're okay. It's just the gouching like me. I don't sleep like 2, 3, 4 days, and I'm just gouching. I'm okay, but I'm tired. I'm gouching. But another times, no, another times it's going. If they don't help him, he's gonna die. It's simple as that. But what they done is good. They talk with him. We see prayers, you know. Η Μάρτα και ο Ρούι ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Είναι εκπαιδευμένοι και έχουν εμπειρία στο street work, στη δουλειά στο πεδίο. Ένα πεδίο σκληρό και εύθραυστο. Ξεκινούν για εκεί κάθε μέρα γύρω στις 2 το μεσημέρι. Μέχρι τις 6 το απόγευμα περνούν από συγκεκριμένα σημεία. Μαζεύουν επικίνδυνες χρησιμοποιημένες σύριγγες, τις καταμετρούν και δίνουν αναφορά. Βλέπουν συγκεκριμένους ανθρώπους. Οι χρήστες που συναντήσαμε στην πιάτσα δίπλα στις γραμμές του τρένου, λίγο έξω από το κέντρο της Λισαβόνας, μας είπαν ότι τους περιμένουν κάθε μέρα. Είναι ένα ραντεβού πολύ σημαντικό στη μονομανή, κλειστή ρουτίνα της χρήσης. Όχι μόνο για να πάρουν καθαρά σύννεργα, ίσως να βάλουν και κάτι στο στόμα τους ή λίγο καθαρό νερό. Καμιά φορά χρειάζονται άμεσα βοήθεια, όπως ο Πάουλ. Άλλες φορές θέλουν απλά να πούν μια κουβέντα. Αυτό που χρειάζεται είναι να αισθανθεί αυτός ο άνθρωπος ότι υπάρχει νιάξιμο. Δεν μπορούμε λοιπόν να αρνηθούμε την ανάγκη του άλλου. Από τη στιγμή που θα κάνει χρήση, ό,τι και να γίνει. Δεν είμαστε εκεί για να αποτρέψουμε αυτό. Είμαστε εκεί για να βοηθήσουμε και να στηρίξουμε αυτόν τον άνθρωπο. Όταν λειτουργούμε στο πεδίο και προσωπικά και αυτό που μεταφέρω από τους υπόλοιπους συναδέλφους μου είναι ότι δεν αισθανόμαστε κίνδυνο. Δεν πάμε να συναντήσουμε κανένα τέρας. Έναν από εμάς πάμε να συναντήσουμε. Καλώς την... Ο Σωτήρης και ο Μάριος έχουν κάνει χιλιάδες ώρες street work στις πιάτσες της Αθήνας, όπως ο Ρούι και η Μάρτα στη Λισαβόνα. Στην Πορτογαλία οι ομάδες street work είναι πολλές, απλωμένες σε όλη τη χώρα και κάνουν καθημερινές εξορμήσεις, καλύπτοντας σχεδόν όλες τις γνωστές πιάτσες. Δεν υπάρχουν απαγορευμένα σημεία για μας, που δεν μπορούμε να πλησιάσουμε. Η Μάρτα και ο Ρούι έχουν στη διάθεσή τους ένα μεγάλο και πολυσχηδές δίκτυο δομών, στις οποίες μπορούν να καταφεύγουν. Για τους Έλληνες street workers, οι επιλογές σε υποστηρικτικές δομές είναι πιο περιορισμένες. Η πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας είναι ένα δύσκολο κομμάτι, γιατί σε ένα σύστημα το οποίο ήδη έχει αρκετά προβλήματα, δυσκολεύεται να σηκώσει και αυτό το βάρος. Δυστυχώς. Περιπτώσεις ανθρώπων που βρίσκουμε στον δρόμο που είναι σε overdose δεν μπορούν να υποστηριχθούν με άλλο τρόπο πέρα από το να καλέσουμε το ΕΚΑΒ. Είναι οι μόνοι που έχουν τη δυνατότητα να κάνουν χρήση ναλοξόνης. Η ναλοξόνη είναι μια ουσία η οποία επαναφέρει ουσιαστικά από το overdose και πρακτικά έχουμε να κάνουμε μόνο αυτό. Εάν καταφέρεις να συνάψεις μία σχέση με έναν άνθρωπο, μπορεί να το ανοίξεις και το δρόμο στο να τον διασυνδέσεις, ας πούμε, για πρώτη φορά στη ζωή του με μια μονάδα υποκατάστασης, με μια μονάδα απεξάρτησης, με μια μονάδα ειδικών λοιμόξεων αν είναι οροθετικό άτομο. Στην Ελλάδα, street work κάνουν αρκετές μη κυβερνητικές οργανώσεις και παραδοσιακά το ΚΕΘΕΑ Εξέλιξης και ο ΚΑΝΑ, έστω και με περιορισμένες δυνάμεις λόγω έλλειψης προσωπικού. Όμως χωρίς συντονισμό. Μόλις πρόσφατα οι επίσημοι φορείς κάθισαν γύρω από το ίδιο τραπέζι για να λειτουργήσουν επιτέλους ως δίκτυο. Είναι για πρώτη φορά συνεργασία διάφορων φορέων, όπως είναι ο ΚΑΝΑ και το ΚΕΘΕΑ, ο Δήμος Αθηναίων με τις υπηρεσίες φροντίδας που έχει
και η περιφέρεια με τη χρηματοδότηση του προγράμματος αυτού. Στην ουσία μιλάμε για πρόσληψη 14 ατόμων, 7 άτομα τα οποία έχουν προσληφθεί από τον ΟΚΑΝΑ και 7 άτομα από το ΚΕΘΕΑ που θα δημιουργήσουν στην ουσία ένα μεγάλο δίκτυο. Κάθε φορά που βγαίνω από τη φυλακή, αυτό γίνεται. Δεν προλαβαίνω να σηκώσω κεφάλι, να βρω κάπου να νοικιάσω ένα σπίτι. Κάτι θα σαλτάρω, κάτι θα κάνω και θα με ξανακλείσουμε. Συνήθως στη φυλακή γιατί αδικήματα? Κλοπές και τέτοια. Που έχουν σχέση δηλαδή με το να βρεις χρήματα. Με την επιβίωση. Έχουν σχέση με την επιβίωση. Άλλες φορές έχουν σχέση με το να βρω τη δόση μου. Και τώρα είμαστε πάλι σε ένα άλλο εγκατελειμμένο, με κάτι κεράκια, κόντεψα να πιάσω φωτιά προχθές το βράδυ, στο κρύο, πράγματα που δεν τα θες, αλλά δεν μπορείς να κάνεις και αλλιώς, δηλαδή δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Συναντήσαμε και τον Δημήτρη στο κέντρο ημέρας ή αλλιώς στέκι του ΚΕΘΕΑ Εξέλιξης. Στην Αθήνα λειτουργούν συνολικά 3 τέτοια κέντρα, του ΟΚΑΝΑ και του ΚΕΘΕΑ. Κλείνουν όμως τις 3. Από τα υπάρχοντα υπνοτήρια αποκλείονται οι ενεργοί χρήστες και οι οροθετικοί, δηλαδή περισσότεροι από τους μισούς άστεγους. Δεν έχουμε όλοι το ατού να επιλέγουμε που θα πάμε όταν φεύγουμε από εδώ. Και αυτό είναι το κύριο πρόβλημα το δικό μου τώρα. Εδώ και καιρό. Έχω ακούσει για κάτι ξενώνες και τέτοια, αλλά δεν δέχονται τοξικομανείς και τέτοια. Και εκτός αυτού δεν θα πήγαινα κι εγώ εκεί, γιατί μου θυμίζει πολύ τη φυλακή. Το 60% των αστέγων στην πόλη έχουν εξάρτηση από αλκοόλ ή από άλλες ουσίες. Είναι ψηλό ποσοστό και ακριβώς γι' αυτό οι άνθρωποι αυτοί χρειάζονται ειδική αντιμετώπιση και δεν μπορούμε στη συντριπτική πλειονότητα των περιπτώσεων να τους αντιμετωπίζουμε όπως τους υπόλοιπους αστέγους. Η εμπειρία μας δείχνει ότι σε έναν ξενώνα που θα έχει εξαρτημένος θα γίνει πιάτσα. Για να λειτουργήσει ένας ξενώνας λοιπόν θα πρέπει να υπάρχει ένα πολύ καλά δομημένο πρόγραμμα, εσωτερικός κανονισμός λειτουργίας για να μπορέσει να λειτουργήσει. Διαφορετικά δεν θα πετύχουμε κάτι. Θέλει εξειδικευμένο νοσηλευτικό προσωπικό, ιατρικό προσωπικό. Όχι, δεν μπορούμε να το κάνουμε γιατί αυτή τη στιγμή νομοθετικά δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Αυτή την έχει το κράτος. Ήδη από το 2019 ο νόμος επιτρέπει τη δημιουργία υπνοτηρίου για άστεγους χρήστες. Στην Νίκαια και τον Πειραιά, μόλις πρόσφατα εγκαινιάστηκαν 2 δομές αστέγων όπου επιτρέπεται η φιλοξενία χρηστών ουσιών. Μέσα στο 2019, ο ΟΚΑΝΑ πρόκειται να λειτουργήσει ένα νέο κέντρο ημέρας που θα είναι και υπνοτήριο με 90 κλίνες για άστεγους χρήστες. Στα χαρτιά προβλέπονται 2 ακόμη στην Αττική. Έχει σημασία ότι δεν θα είναι μόνιμη στέγη. Δεν θα είναι δηλαδή ένα ξενοδοχείο μόνιμο για αυτούς τους ανθρώπους. Θα είναι μια προσπάθεια είτε να διασυνδεθεί με άλλες υπηρεσίες, είτε να μπορέσει να νοικιάσει ένα σπίτι, να φιλοξενηθεί ξανά στην οικογένειά του κτλ. Την ώρα λοιπόν που ενισχύονται οι δράσεις streetwork, δεν υπάρχουν ακόμα επαρκείς δομές για να υποδεχτούν αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, ο επόμενος κρίκος στην αλυσίδα της μείωσης βλάβης. Από μόνος του ένας χρήστης να κόψει τη χρήση είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εγώ ψάχνω κάτι να μπορούν να με βοηθήσουν με φάρμακα να κόψω τα ναρκωτικά, πώς, να βγάλω τα στερητικά και μετά να μπορώ να μπω σε κάποιο πρόγραμμα να κάνω κάτι για μένα. Το να μπω σε κάποιο πρόγραμμα με τα στερητικά δεν θα αντέξω. Δεν μπορείς να απαιτείς από τον άλλον να μείνει καθαρός για να τον πάρεις μετά από 2 μήνες σε ένα πρόγραμμα και να τον έχεις στον δρόμο, που δεν έχει να πληθεί, δεν έχει να φάει. Το περιβάλλον που κινείται είναι επιβλαβές και επιβαρύνει την όποια προσπάθειά του, γιατί ουσιαστικά δεν βοηθάει. Στην Αθήνα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κέντρο αποτοξίνωσης. Ένα μέρος που θα μπορούσε ο χρήστης να περάσει τα στερητικά του και όχι στο δρόμο που είναι σχεδόν αδύνατο. Ένας τρόπος καλός θα ήταν να δημιουργηθούν κέντρα σωματικής αποτοξίνωσης
τα detox που λέμε, που σημαίνει ότι θα υπάρχει ένα πολύ καλά συγκροτημένο πρόγραμμα, θα υπάρχει όλη εκείνη η βοήθεια, η ιατρική ή η φαρμακευτική, αν νομίζετε, αν χρειάζεται, ώστε τουλάχιστον για ένα διάστημα κάποιων ημερών, 3 εβδομάδων, να μπορεί κάποιος άνθρωπος να λύνει μια σειρά ζητήματα και στέγης και τροφής, αλλά και φροντίδας, και από εκεί και πέρα, εφόσον επιθυμεί ο ίδιος, να πάει και λίγο πιο κάτω. Σήμερα το μοναδικό πρόγραμμα τέτοιου τύπου που υπάρχει είναι στη Θεσσαλονίκη, στο ψυχιατρικό νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης. Συνήθως το παρακάτω βήμα για τους πιο ευάλωτους είναι η υποκατάσταση. Η μεθαδόνη και η βουπρενορφίνη μπορούν να βοηθήσουν κάποιον, αν το έχει αποφασίσει, να μείνει μακριά από τη χρήση και συχνά να οδηγηθεί στην πλήρη απεξάρτηση. Τα υποκατάστατα είναι μείωση βλάβης, αρκεί όταν στα παρέχουν να έχεις και την επαρκή ψυχοκοινωνική στήριξη. Το να σου δίνουν ένα μπουκάλι μεθαδόνης ή ένα χάπι βουπρενορφίνης και να σου λένε αγόρι μου στο καλό τώρα και να μας γράφεις, δεν είναι μείωση βλάβης. Grande controle da Major Town. Fique certo quanto a... I've been in this program for about roughly 14, 15 years. Well, it helps me stay straight. I don't use drugs no more. If I need to go to the doctors, they will help me with that too. To get these tickets that we get, so we can go to the doctors. Ο Πάουλ είναι ένας από τους 1.200 που έρχονται κάθε μέρα την ίδια ώρα σε αυτό το βαν κάτω από τη γέφυρα και σε άλλο ένα στα δυτικά της Λισαβόνας. Ένα χρόνιο νόσημα τον εμποδίζει να κόψει και τη μεθαδόνη. Λέει όμως ότι ξέρει πολλούς που έχουν ξεκόψει εντελώς. They're on a methadone program and they have jobs, they get their families, and there are many people that are on this program that are clean today. They get their lives together. That's the most important thing, is getting clean and getting your life together again. Όλοι οι ωφελούμενοι είναι γραμμένοι στο Μητρό. Στον κωδικό τους υπάρχουν όλες οι πληροφορίες για τη δοσολογία αλλά και το ιατρικό τους ιστορικό. Με αυτόν τον τρόπο, λέει ο Χιούγκο, ψυχολόγος και συντονιστής της ομάδας, υπάρχει έλεγχος για την πορεία τους αλλά και για τα επιδημιολογικά δεδομένα. We act as an intermediate between the system and this kind of population. So we are able to monitorize all the process, for example, of the tuberculosis, HIV, hepatitis B and C, and syphilis. Knowing that they are here for me, if I want to speak with my doctor, he's here. If he doesn't hear, I call and he speak with me. No, it's the best thing, yes. Προελεγχόμενες χρήσεις είναι το τελευταίο, ας το πούμε, σκαλοπάτι της κλίμακας της μείωσης της βλάβης, όπου μπορούν οι χρήστες με δική τους ουσία να πηγαίνουν εκεί να κάνουν χρήσεις σε συνθήκες πια υγιεινής, έτσι, με την παροχή κατάλληλων καθαρών υλικών χρήσης. The earliest countries implementing such services were Switzerland, Germany and Netherlands already in the 1980s, early 90s. It's often integrated in a larger provision of harm reduction services, including opiate substitution treatment, of course, needle exchange. So basically, it's drug consumption rooms, they make sense where you have a range of other services that you can offer to people. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση λειτουργούν 90 χώροι υποπτευόμενης χρήσης. Το 2014 είχε λειτουργήσει ένας ανάλογος χώρος και στον Οκανά. Υπεύθυνη του σταθμού Οδυσσέας, όπως λεγόταν, ήταν η ψυχίατρος Μένη Μαλιόρη. Λειτουργήσε με 4 μόνο θέσεις, σε μια εποχή που δεν ήταν σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, πόλεις, αντίστοιχα προγράμματα. Συνολικά είχε 2.500 επισκέψεις από 330 μεμονωμένους χρήστες. Ενδεικτικά σας λέω ότι στους 10 μήνες λειτουργίας του Οδυσσέα είχαμε 100 περιστατικά υπερδοσολογίας, τα οποία αντιμετωπίστηκαν με επιτυχία. Αν δεν ήταν σε ένα τέτοιο χώρο και ήταν στον δρόμο, δεν ξέρω αν θα είχαν καταφέρει αυτοί οι άνθρωποι να ζήσουν. Άρα το θέμα της ατομικής υγείας και της αποφυγής της νοσηρότητας και της θνησιμότητας είναι ο πρώτος και σημαντικότερος παράγοντας. Παράλληλα όμως είναι θέματα αξιοπρέπειας. Ο Οδυσσέας έκλεισε. Δεν υπήρχε νόμος που να καλύπτει τη λειτουργία του. Μάλιστα, οι εργαζόμενοι του Οκανά βρέθηκαν κατηγορούμενοι. Ότι διακινούν ναρκωτικά. Ενώ πρέπει να γίνει σαφές, και ευτυχώς που ρωτάτε αυτό το σημείο,
ότι σε καμία περίπτωση δεν χορηγείται η ουσία από τον φορέα, από τον ΟΚΑΝΑ στην προκειμένη περίπτωση. Ο χρήστης να κάνει τη χρήση του με ό,τι είχε πάνω του, έχοντας λάβει μόνο τη βελόνα και τη σύριγγα για να είναι καθαρή. 4 χρόνια μετά, το Υπουργείο Υγείας ετοιμάζεται να φέρει νομοθετική ρύθμιση που να επιτρέπει τη λειτουργία χώρων εποπτευόμενης χρήσης. Νομίζω ότι το πρώτο που θα γίνει πια θα είναι από τον ΟΚΑΝΑ, αν υπάρξει κατάλληλη νομοθετική ρύθμιση. Δηλαδή, θα απευθυνθεί ο ΟΚΑΝΑ στο Υπουργείο Υγείας ώστε να ζητήσει άδεια για δημιουργία τέτοιου χώρου. Εμείς την πρόταση, τη ρηξικέλευτη, την έχουμε διατυπώσει ήδη από το 2015. Εάν ο νομοθέτης μας έδινε την αρμοδιότητα, ναι, θα πηγαίναμε να το κάνουμε. A drug consumption room is likely to be set up in an area where many very disadvantaged drug users gather already. So it's not like you're really attracting people there. They are there already. And then the purpose of it is to move them off the streets into a building. If you don't have the building there, likely they're going to stay on the streets. In fact, the emergency services in the cities have usually also felt the relief that this center brings, because overdoses are dealt with in the facility and they are not happening outside. They've asked the neighbourhood 1 year later, 2 years later, and from what I hear, the neighbourhoods are usually quite happy because suddenly they don't see these drug users anymore. The streets are more clean. They don't have to walk past a body on the street in the morning. The problem's out of their way, and that's really what neighbourhoods want. Αναρωτιόμαστε πολλές φορές αν θα δεχόμασταν στην περιοχή μας να γίνει ένας χώρος εποπτευόμενης χρήσης ή ένας χώρος φροντίδας των ενεργών χρηστών. Η άποψή μας είναι ότι η κάθε γειτονιά πρέπει να αποδεχθεί ένα κομμάτι του βάρους που της αντιστοιχεί. Όπως λέμε δουλειά δρόμου για τους χρήστες, χρειάζεται κατά τη γνώμη μου και δουλειά γειτονιάς. Πρέπει να πάνε οι επιστήμονες και οι κάτοικοι να πούνε τις απορίες τους, τους φόβους τους. Δεν μπορεί να επιβάλλονται λύσεις πια. We can compare it more or less to the use or not use of the safety belt when you drive. It's not a crime if you do not put your safety belt, but the police may still intercept you, okay, apply you a fine, but you do not get a criminal record that stands for life and stigmatizes you for life. You do not end up in jail because you are not wearing it. Ο Ζωάο Γκουλάου δεν χρησιμοποιεί τυχαία αυτό το κάπως αιρετικό παράδειγμα. Στην Πορτογαλία απαγορεύεται η χρήση και η κατοχή ναρκωτικών, αλλά δεν οδηγεί στη φυλακή. Όπως και το να μην φοράει κανείς ζώνη. Και οι δύο συμπεριφορές κοστίζουν ζωές, και αυτές που χάνονται στην άσφαλτο είναι δραματικά περισσότερες. By the end of the 90s, things did not seem to respond, seemed to be worse every day. And then a discussion came about the legal framework for drugs. We promoted a lot of public discussions. Even the Catholic Church supported the idea. So it was really a very broad social movement towards the decriminalization. It happened because everybody had someone at home. Στην Ελλάδα το νομικό πλαίσιο του 2013 είναι πιο ευνοϊκό για τους χρήστες. Στην πράξη όμως συχνά κυριαρχεί η έννοια της καταστολής. Η αστυνομία πάντα τους κυνηγούσε και πάντα κυνηγάει τους χρήστες, και το κακό είναι ότι κυνηγάει τους χρήστες και δεν κυνηγάει τους εμπόρους. Όταν λοιπόν γίνεται μια επιχείρηση στη Σκούπα, για παράδειγμα, στο κέντρο της Αθήνας, οι χρήστες αντιμετωπίζονται σαν παραβάτες του νόμου επειδή κάνουν χρήση ουσιών. Μια πράξη η οποία είναι πράξη αυτοπροσβολής. Δεν κάνουν κακό σε άλλους ανθρώπους. Το 2001 η Πορτογαλία έγινε η πρώτη χώρα που αποποινικοποίησε τη χρήση ναρκωτικών. Αυτό δεν σημαίνει και νομιμοποίηση. Όσοι συλληφθούν να πουλούν ακόμη και μικρή ποσότητα, οδηγούνται στα δικαστήρια και από εκεί στη φυλακή. Όσοι όμως συλληφθούν να κάνουν χρήση δημόσια ή να κατέχουν ποσότητα μικρότερη των ατομικών τους αναγκών για 10 ημέρες, παίρνουν μια κλήση να παρουσιαστούν στην οικία Κομισάο ντι Σουασάο, σε μια απόπειρα να το μεταφράσουμε στα ελληνικά, στην Επιτροπή Αποτροπής. What's unique in Portugal is that the priority is not punishing users. The priority is to take users to an examination,
with a psychologist, a social worker, a lawyer, and then they consider what is the best way to stop that person taking drugs. Σε όλη τη χώρα λειτουργούν 20 τέτοιες επιτροπές. Αναζητήσαμε την επιτροπή της Λισαβόνας. Ούτε στο σούπερ μάρκετ στο ισόγειο του κτηρίου δεν ήξεραν ότι ακριβώς από πάνω τους, στον πρώτο όροφο, βρίσκεται το διοικητικό όργανο για τους χρήστες ναρκωτικών. Ο χώρος θα μπορούσε να είναι μια οποιαδήποτε δημόσια υπηρεσία. Η Νάντια Σαμόες είναι δικαστικός, μέλος της Επιτροπής και μας εξηγεί. We have more or less 2,500 proceedings a year here in Lisbon. And we see more or less 10 people a day. Η Σόνια είναι ανήλικη. Έχει έρθει με τη γιαγιά της. Δέχτηκε να καταγράψουμε εικόνες από τη συνέντευξή της με την κοινωνική λειτουργό. Αυτό είναι το πρώτο στάδιο της διαδικασίας. Το προσωπικό σχηματίζει εικόνα για το είδος της χρήσης, πόσο συχνή, πόσο επικίνδυνη το κοινωνικό και οικογενειακό προφίλ του χρήστη. Sometimes the use is not the main problem in their lives. If we can try to address the other problems, maybe we can reduce the using. The next step is the hearing done by the members of the commission. The greatest punishment would be to apply a sanction in the case. Our sanctions are administrative sanctions, like fines or periodical presentations, community service, to give a donation to an institution. Αντίθετα, στην Ελλάδα, ακόμη και άνθρωποι που βρήκαν το κουράγιο να μπουν ή και να ολοκληρώσουν ένα πρόγραμμα απεξάρτησης, στο τέλος μπορεί να ξανακυλήσουν επειδή τους καταδιώκει ο νόμος. Έκανα μια προσπάθεια απεξάρτησης με το 18 άνω. Είχα φτάσει σε σημείο για να μπω σε κλειστό πρόγραμμα, το οποίο, να πω, η κακοτυχία μου, η κακιά μου τύχη, πήγα να δώσω ένα παρόν στην αστυνομία και είχα κάποιο ένταλμα σύλληψης, μπήκα στη φυλακή. Συμβαίνει το σχιζοφρενικό, θα έλεγα, σε εισαγωγικά. Απ' τη μία να υπάρχει ο νόμος που στο πλαίσιο αποσυμφόρησης του πληθυσμού των φυλακών να αποφυλακίζονται εξαρτημένοι που δεν έχουν κάποια βαριά αδικήματα, και από την άλλη πλευρά άνθρωποι που έχουν τελειώσει το πρόγραμμα ή βρίσκονται στο στάδιο της κοινωνικής επανένταξης να συλλαμβάνονται επειδή υπήρχε κάποια εκκρεμότητα νομική. Να συλλαμβάνονται και να οδηγούνται στη φυλακή. Το χρόνο που μας πέρασε είχαμε 4 τέτοια περιστατικά εμείς και νομίζω άλλα τόσα είχε το ΚΕΘΕΑ. Βγαίνοντας από τη φυλάκη πάλι μετά έπεσα πάλι στα ναρκωτικά, πάλι στην ηρωίνη και πάει στράφη η βοήθεια που πήρα από το πρόγραμμα. Ο ένας είχε κλέψει μια ζάντα αυτοκινήτου. Γράφτηκε σαν ληστεία. Τον οδηγούσαν πάλι στις φυλακές. Τον κρύβαμε. Και φτάσαμε στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, Παπούλιας, εκείνη την εποχή, να δώσει χάρη σε 2 ανθρώπους οι οποίοι σήμερα, πόσα χρόνια μετά, είναι μια χαρά, δουλεύουν, έχουν οργανώσει τη ζωή τους. Hey babe, take a walk outside. Hey honey, take a walk outside. Hey babe, take a walk outside. Στην Πορτογαλία, η αντιμετώπιση των ναρκωτικών περνάει μέσα από ένα αποκεντρωμένο πλέγμα δομών και υπηρεσιών. Στην Ελλάδα υπάρχουν υπηρεσίες που δεν μπορούν να λειτουργήσουν όπως θα έπρεπε λόγω έλλειψης προσωπικού. Δεν υπάρχει συντονισμός και δικτύωση. Δεν καλύπτουν επίσης όλη τη χώρα, κάτι που μας επεσήμαναν με έμφαση οι άνθρωποι του Ευρωπαϊκού Παρατηρητηρίου. Στην Πορτογαλία, μια χώρα ανάλογη με την Ελλάδα σε πληθυσμό, μια χώρα με το δικό της μνημόνιο και τις επιπτώσεις του, το δίχτυ προστασίας για τους χρήστες ναρκωτικών διατηρήθηκε μέσα στην οικονομική κρίση και είναι επανδρωμένο με 2.000 επαγγελματίες. The state provides mostly outpatient clinics. Okay, we have centers all over the country, and inpatient responses such as therapeutic communities are mostly run by NGOs. We do not compete with the private, with NGOs. We complement ourselves. Στην Ελλάδα, μάλλον ο καθένας δουλεύει μόνος του. Πρόσφατα, 8 οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών που δραστηριοποιούνται στο πεδίο των ψυχοδραστικών ουσιών είδαν ότι μπορούν να λειτουργήσουν καλύτερα με συνεργασία και δημιούργησαν μια πλατφόρμα. Ακόμα όμως δεν είναι ισότιμοι συνομιλητές της πολιτείας.
Όπως ακριβώς και εμείς, οι οργανώσεις της πλατφόρμας, είδαμε την ανάγκη να συνεργαστούμε για να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα, θεωρούμε ότι αυτό πρέπει να κάνουμε και όλοι. Από τους φορείς χάραξης πολιτικής, από την αστυνομία, τις δικαστικές αρχές, την τοπική κοινότητα. Όλοι μαζί πρέπει να λειτουργήσουμε για ένα κοινό στόχο, ο οποίος οφείλει να προσανατολίζεται στον άνθρωπο. Ένας χρήστης στη χορήγηση υποκαταστάτων κοστίζει 7 ευρώ την ημέρα. Ένας χρήστης σε ένα στεγνό θεραπευτικό πρόγραμμα κοστίζει 15 με 20 ευρώ την ημέρα, ίσως και κάτι παραπάνω. Ένας χρήστης στη φυλακή στοιχίζει σαν να είναι σε 5-στερο ξενοδοχείο, συν πλην στα 100 ευρώ. Και ένας χρήστης στο δρόμο, ανάλογα με την ουσία που χρησιμοποιεί, είναι πάνω από 100 ευρώ. Μιλάω με οικονομικά στοιχεία, ενώ αναφέρουμε σε ανθρώπινες ζωές. Και δεν θα έπρεπε. Αλλά πολλές φορές οι πολιτικοί αντιλαμβάνονται την αποτελεσματικότητα, αν θέλετε, πολιτικών και σχεδίων και προγραμμάτων και με οικονομικά μεγέθη. Γιατί τους λέει, ωραία είναι αυτό που λες, αλλά δεν έχω να επενδύσω. Μα έχεις επενδύσει ούτως ή άλλως με τις αστυνομικές αρχές, με τις δικαστικές αρχές, με τις φυλακές να έχουν υπερπληθυσμό χρηστών, με τις υγειονομικές υπηρεσίες να στενάζουν από τις υπατήτηδες, τα AIDS και τα άλλα λοιμώδη των χρηστών. Αυτά είναι κόστη. Χρειάζεται η πολιτεία με τα αρμόδια υπουργεία και τους αρμόδιους φορείς επιτέλους μετά από τόσα χρόνια να καταλήξει ένα εθνικό σχέδιο δράσης όπου ο καθένας θα μπορεί να αναλάβει πολύ συγκεκριμένα πράγματα για να υποστηριχθεί αυτός ο πληθυσμός, να δημιουργηθούν και να αναπτυχθούν υπηρεσίες και άλλες και επίσης αυτό το πράγμα να αξιολογείται. Από το 2013 δεν υπάρχει εθνικό σχέδιο δράσης για τα ναρκωτικά. Εκπονείται από τον Εθνικό Συντονιστή, η θητεία του οποίου έχει λήξει από τον Ιούνιο. Η κυβέρνηση δεσμεύεται ότι θα διοριστεί σύντομα. Πόσες φορές στο δημόσιο λόγο η κοινότητα προέλευσής μου, γιατί είναι ακριβώς αυτή η κοινότητα προέλευσής μου, θα πρέπει να απεικονίζεται ως μια πανούκλα, ως μια μόλυνση, η οποία θα καταστρέψει τον υγιή κοινωνικό ιστό. Πόσες φορές θα πρέπει σε αυτό το δημόσιο λόγο να αντικειμενοποιείται πλήρως η ύπαρξή μας, να μην είμαστε οι άνθρωποι, να είμαστε τα πρεζάκια, το πρεζάκι. Δεν είναι εύκολο να είσαι ενεργός χρήστης ή και πρώην και να μιλάς στην κάμερα, ακόμη και αν βρίσκεται πίσω σου. Τους ρωτήσαμε γιατί μας εμπιστεύτηκαν. Γιατί καταρχήν θα μάθει ο κόσμος πάρα πολλά πράγματα που δεν ξέρει. Τι δεν ξέρει, τι είναι το πιο βασικό να μάθει ο κόσμος? Το πώς να αντιμετωπίζει ένα χρήστη. Σίγουρα υπάρχει ένας λόγος που κάθε ένας χρήστης έχει πέσει στη χρήση. Να δείξουν λίγο ενδιαφέρον. Ανθρωπιά. Ανθρωπιά. Αυτό. Ανθρωπιά. Εγώ αποφάσισα να μιλήσω αυτό για να μάθει ο κόσμος και να γλιτώσουν και άνθρωποι από τη χρήση. Ο Διονύσης έκανε πολεμικές τέχνες. Μετά ήρθαν τα ναρκωτικά και μαζί και η υπατήτηδα. Σταμάτησε για να μην κολλήσει τους συναθλητές του. Τώρα μαζεύουμε μετά τη θεραπεία να ξαναρχίσω. Θα βοηθήσει και πολύ στα ψυχιατρικά αυτό. Δεν είναι το σχολείο μετά, θέλω να... Δεν ξέρω, κάτι θα κάνω από εκεί. Σε φάση κάτι για ηλεκτρόλογο, σε υδραυλικό. Κάνουν τα χέρια σου. Ναι. Μ' αρέσει να ράβω, μ' αρέσει πολύ. Είμαι 43 και ξεκίνησα στα 16. Αλλά έχω τους στόχους μου πλέον, έχω τα όνειρά μου, έχω ανθρώπους δίπλα μου που με βοηθάνε και αργά ή γρήγορα θα τους πετύχω. Πρώτα απ' όλα να είμαι καθαρός, να μπορέσω να έχω μια δουλειά στα χέρια μου και να μπορέσω να φτιάξω μια οικογένεια. Look at me standing here on my own again, up straight in the sunshine. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh and cry. It's a wonderful, wonderful life. Αν με έβλεπες πριν από 10 χρόνια, θα έλεγες ότι αυτός τώρα τη βγάζει, δεν τη βγάζει σε κάποιες ώρες. Δηλαδή, άμα μπορούσα να σας δείξω φωτογραφίες ή
οτιδήποτε, το πιστεύετε και εσείς οι ίδιοι αυτό. Εκεί εγώ ξέρεις που κατέληξε, Μανουέλα. Ένα από τα χυδαιότερα πράγματα είναι να αποκαλέσει κάποιος τον άλλον τελειωμένο. Καμία ζωή δεν είναι τελειωμένη.